θέλω δύο πράγματα. Το πρώτο είναι όποιος μπει μέσα να τα δώσει όλα, να παίξει αυτό που μπορεί και μόλις μπορέσει να σηκώσει χέρι και να ζητήσει αλλαγή. Και το δεύτερο είναι να επικοινωνούμε. Θέλω αυτά που λέμε να τα εφαρμόζουμε μέσα στο παιχνίδι. Δύο, πάνω από αυτό. Λοιπόν, θα παίξουμε με άτομα ανάμεσα, έτσι θα πάρουμε άτομα. Κανονικά θέλω να βοηθήσετε, θέλω βοήθειες να κλείσετε τους διαδρόμους όταν περνάνε κάποιος συμπαίκτη μας. Θέλω αδύνατη πλευρά δηλαδή, θέλω να βρούμε κάποιος ελεύθερο κανονικά. Στην δυνατή πλευρά ο παίκτης μένει εκεί και από την αδύνατη έρχεται μέσα. Εντάξει, η άμυνα θα το rebound, πηδάμε δυνατά όλοι, παίρνουν το rebound, πρώτη πάσα είτε στο μάχη, είτε αν παρκάρει το μάχη στο μασίνι ή στο γρηγόρι και φεύγουμε και να πάμε εύκολα καλά. Έτσι, στην επίθεση υπομονή παίζουμε